Αχ, κάπως έτσι ήμουνα και στην Αθήνα, αλλά από πίσω είχα θάλασσα. Τι θα θέλω και τα θυμάμαι λοιπόν. Εσείς πήγατε Πρωτομαγιά, καλά κάνατε. Εγώ όμως δούλευα για εσάς. Πήγα στην Αθήνα λοιπόν και βρήκα η έκπληξη που σας έλεγα. Είναι η Αμαριλής, η γνωστή τραγουδίστρια, η πανέμορφη, η θεά Αμαριλής. Για να δούμε λοιπόν τι μας είπε πολύ πρόθυμα και πολύ φιλόξενα. Να είμαστε λοιπόν Αλφα Πλας Βούλας και κοντά μου έχω μία από τις πιο φρέσκες παρουσίες στο ελληνικό τραγούδι. Φυσικά δεν είναι άλλη από την Αμαριλής. Τι κάνεις? Καλά είμαι, Κάτια μου, καλά είμαι, δόξα τω Θεώ. Πολύ χαίρομαι. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Πώς περνάμε? Μια χαρά, είμαι πάρα πολύ καλά, βρίσκομαι σε μια υπέροχη φάση. Πολύ έτσι δημιουργική, πολύ όμορφη, με πολύ καλή διάθεση, με πολύ ωραία ενέργεια. Και εύχομαι να πηγαίνουν όλα πάντα έτσι στη ζωή μου. Και φαίνεται, είσαι πολύ φρέσκη, έτσι το βγάζεις αυτό, το ότι νιώθεις εμείς ωραία. οι γυναίκες όταν είμαστε καλά ψυχολογικά νομίζω ότι ξέρεις, κάνουμε μπαμ. Έτσι είναι όντως. Να ρωτήσω, τι συμβαίνει... Τι να πρωτορωτήσεις τώρα, πώς θα τα βάλεις σε σειρά όλα, γιατί... Τι συμβαίνει με το νέο σου τραγούδι, πραγματικά, ερχόμενη από Τρίκαλα. Πέρασα δηλαδή όλη τη διαδρομή, μέχρι και εδώ. Τι συμβαίνει, δηλαδή ακούγεται παντού. Τι να πω, ότι δεν είμαι χαρούμενη γι' αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ που έτσι το έχουν αγκαλιάσει και οι ραδιοφωνικοί σταθμοί και ο κόσμος και τόσο γρήγορα, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο στις μέρες μας και στις εποχές που ζούμε. Γενικότερα να αγκαλιάζουν κάθε σου προσπάθεια έτσι με τόσο αγάπη και τόσο άμεσα, και για μας ο καλλιτέχνης είναι το πιο σημαντικό αυτό. Είναι το πιο σημαντικό, γιατί υπάρχει και γενικότερη μεγάλη προσφορά. Οπότε το να ξεχωρίσεις και ραδιοφωνικά, όχι μόνο στο live. Στο live έτσι είναι λίγο πιο εύκολο να έχεις και μια συγκεκριμένη, ένα συγκεκριμένο τρόπο στισίματος καλλιτεχνικού, ναι, και ένα προφίλ συγκεκριμένο. Στο ραδιόφωνο είναι σίγουρα πιο δύσκολο να ξεχωρίσεις. Γιατί γίνεται χαμός. Πάρα πολλά τραγούδια, πολλοί τραγουδιστές, πολλές τραγουδίστρες. Αλλά χαίρομαι πάρα πολύ. Ειλικρινά. Χαίρομαι που πάει τόσο καλά το κομμάτι. Με τον Κυριάκο τον Παπαδόπουλο που έχει γράψει τη σύνθεση και τον Ηλία τον Φιλίππου γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Δεν είχε τύχει ποτέ να συνεργαστούμε. Ήρθε λοιπόν έτσι με το «Σε χρειάζομαι», η πρώτη μας συνεργασία, και είμαι πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενη και νιώθω μεγάλη τιμή που έτσι αυτό το πολύ δυνατό δίδυμο που έχει αποδείξει στον χώρο μας τι είναι όλα αυτά τα χρόνια και τι έχει κάνει και τι πορεία έχει, έτσι μου εμπιστεύτηκε μια τόσο όμορφη μελωδία, ένα τόσο ωραίο στίχο, και βγήκε αυτό το τόσο ωραίο αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα και εμένα προσωπικά μου αρέσει τόσο πολύ. Το ακούω τέρμα την ένταση. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι. Τώρα βρισκόμαστε σε καινούργια πράγματα. Ετοιμάζουμε το καινούριο single που... Η επόμενη ερώτηση. Ναι. Με πρόλαβες. Θέλω να πιστεύω ότι σε ένα μήνα, ίσως και λίγο πιο σύντομα, θα το ακούσουμε. Θα μας δώσει κάποια στοιχεία? Αυτό κινείται έτσι σε πιο ethnic δρόμους. Ναι, είναι πολύ καλοκαιρινό, πολύ δροσερό. Αυτά μπορώ να πω μέχρι τώρα. Ευχαριστούμε. Εύχομαι. Είπαμε σε ένα μήνα περίπου. Σε ένα μήνα, ναι, το πολύ. Περιμένουμε. Και εγώ το ίδιο, λοιπόν, μόνο. Λοιπόν, τι γίνεται με την οικογένεια Οικονόμου? Τι γίνεται με την οικογένεια Οικονόμου? Τι γίνεται με την οικογένεια Οικονόμου? Έχω μάθει, να με διορθώσει αν κάνω λάθος κιόλας, ότι όλοι λίγο πολύ ασχολούμαστε με το καλλιτεχνικό κομμάτι, με τη μουσική. Ναι. Αδερφός? Όχι, επαγγελματικά ο αδερφός μου ναι, οι γονείς μου όχι, αλλά ξέρεις, όλοι έχουν μια ωραία φωνή. Ο μπαμπάς μου, ας πούμε, έπαιζε αυτοδίδακτα κιθάρα από μικρός, και σε διάφορα συγκροτηματάκια τότε που ήταν Olympians εποχή. Ο αδερφός μου επαγγελματικά κάνει εδώ και πολλά χρόνια τη δική του έτσι προσπάθεια, φυσικά σε άλλο στυλ μουσικής, έτσι, σε πιο dance πράγματα και με remix και με διασκευές από το εξωτερικό. Έχει κυκλοφορήσει και αρκετά τραγούδια και στο εξωτερικό. Γενικότερα είμαστε μια οικογένεια που αγαπάει πάρα πολύ τη μουσική και δεν μπορούμε να φανταστούμε, ας πούμε, τον εαυτό μας χωρίς την καθημερινή ενασχόληση με αυτή. Πώς μπορεί να είναι έτσι η καθημερινή σας ζωή? Εγώ θυμάμαι και παλαιότερα, έτσι πιο μικρούλα, ότι πάντα διοργανώνανε οι γονείς μου πολύ όμορφες βραδιές, μουσικές, με φίλους, ξέρεις, είτε στην παραλία, κάναμε ωραία beach party, στο σπίτι. Πάντα υπήρχε μουσική. Πάντα στη ζωή μας.
Άρα λοιπόν ήσασταν μια χαρούμενη οικογένεια. Πολύ χαρούμενη οικογένεια, πολύ δεμένη, πολύ έτσι... Ξέρεις, υπήρχε πολύ αγάπη. Φυσικά αυτό είναι και υποτίθεται το δεδομένο, ναι. Αλλά πολλές φορές υπάρχουν προβληματάκια. Εγώ είχα την τύχη να μεγαλώσω σε μια πολύ ισορροπημένη και όμορφη οικογένεια. Άρα δηλαδή τα παιδικά σου χρόνια ήταν καλά. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Μάλιστα. Το βίντεο κλιπ, πες μου λίγο, πώς έγινε? Εδώ βλέπουμε, έχουμε ένα πολύ ωραίο φόντο, θάλασσα, ζέστη, ώρα καλοκαίριας. Ναι. Τι μπορεί να τράβηξες στο βίντεο κλιπ? Δεν φαντάζεσαι τι πώς τράβηξα. Το έκανες, πώς το κατάφερες με αυτά τα ρούχα? Εμείς υπολογίζαμε ότι θα είχε πολύ καλύτερο καιρό, γι' αυτό και όλο το outfit και τα ρούχα που είχε προετοιμάσει στη λίστριά μου ήταν έτσι ανοιξιάτικα, όχι καλοκαιρινά. Αλλά επειδή μας τράβηξε ο χειμώνας φέτος πάρα πολύ εδώ στην Αθήνα, και όχι μόνο στην Αθήνα, έκανε ένα βαρύ χειμώνα, κράτησε παραπάνω και... Το βίντεο κλιπ έγινε στην Πάρνηθα με -3 βαθμούς. Εγώ φόραγα ένα t-shirt απλό, ας πούμε, με μια φούστα από κάτω και έτσι αρβιλάκια. Εντάξει, ευτυχώς φόραγα και τα αρβιλάκια. Αλλά αν φανταστείς και αναλογιστείς τώρα το κρύο εκεί, ότι όλο το συνεργείο ήταν με τα κασκόλ, με τις κουκούλες και εγώ και μόνο που τις έβλεπα, λέω Θεέ μου, πώς θα αντέξω. Φυσικά είχα πάρα πολύ καλή διάθεση και ήμουνα πολύ ενθουσιασμένη, γιατί με τον Κωνσταντίνο Ρίγο ήταν η πρώτη μας πάλι συνεργασία. Ναι. Και επειδή τον αγαπάω πάρα πολύ τον Κωνσταντίνο και τον θαυμάζω πάρα πολλά χρόνια, γενικά είχα πολύ καλή ενέργεια και πολύ διάθεση. Αυτό με βοήθησε πολύ. Επίσης, μας είχαν εκεί ρακόμελα, ευτυχώς, και πίναμε και τα ρακομελάκια μας και λίγο ήρθε και... ανέβασε λίγο θερμοκρασία. Ακριβώς. Και πέρασε πάρα πολύ όμορφα η μέρα. Πόση ώρα περίπου έτσι? Πολλές ώρες, πάρα πολλές ώρες. Ήμασταν εκεί από τις 6 το πρωί, γιατί ήθελε να πετύχει συγκεκριμένο φως, που το συγκεκριμένο φως είναι συγκεκριμένη ώρα, καταλαβαίνεις τώρα πώς είναι αυτά, μέχρι τις 8 η ώρα το βράδυ. Και εσύ με τα λεπτά? Έτσι με τα λεπτά. Δεν ξέρω, ειλικρινά. Και ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση? Το ότι δεν αρρώστησα. Γιατί είμαι και λίγο ευαίσθητη. Αλλά δεν αρρώστησα. Προφανώς τα ρακόμελα κάνανε καλή υπερεμία στον οργανισμό. Ναι, όντως. Αλλά βγήκε ωραίο αποτέλεσμα. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ. Είχε πάρα πολύ ωραία εικόνα. Πολύ ωραία εικόνα. Είσαι και μια κούκλα, δεν το συζητώ, και πραγματικά από κοντά είσαι ακόμη πιο όμορφη. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι δεν έχει να κάνει τόσο. Έχει να κάνει με τη διάθεση, έχει να κάνει με την ενέργεια. Να είμαστε καλά, να τα έχουμε καλά με τον εαυτό μας. Εάν τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, εκπέμπεις και μια έτσι όμορφη λάμψη. Είναι πολύ σημαντικό. Συμφωνώ. Αυτό. Είναι αυτό που λένε, ότι αν είμαστε όμορφα από... Που είπες στην αρχή, αν αισθανόμαστε όμορφα από μέσα. Πώς αισθάνεσαι είναι το πιο σημαντικό. Και νομίζω ότι η ομορφιά, εκτός του ότι συνηθίζεται, είναι και κάτι που μπορεί να το αποκτήσεις με έτσι, ένα μακιγιάζ, ένα όμορφο ντύσιμο, ένα ωραίο χτένισμα ή το οτιδήποτε. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να αισθάνεσαι. Δηλαδή, θεωρώ ότι γοητεία δεν είναι τόσο η ομορφιά όσο το τι εσωτερικότητα έχεις και πώς αισθάνεσαι. Αυτό είναι το πιο γοητευτικό και το πιο σημαντικό. Όλα όσα είχα ζήσει μοιάζουν πόρτες που έχουν κλείσει. Στην αγάπη σου μηδένισα αναμνήσεις κι όνειρα απ' το χθες. Πριν ρωτήσεις σου απαντάω, είσαι ό,τι αγαπάω. Νιώθω πως μαζί σου κέρδισα τώρα πια τις πιο όμορφες στιγμές. Τη ζωή μου στα χέρια σου την άφησα και τα λάθη σου ακόμα τα αγάπησα. Η καρδιά μου γεμάτη από σένα, απίστευτο σαν ψέμα, τον
όνειρο που ζω. Σε χρειάζομαι στη ζωή μου, δίνεις νόημα στη στιγμή μου. Σε χρειάζομαι, σ' αγαπάω, σε θέλω πλάι μου όπου κι αν πάω. Έχω εσένα πια λιμάνι και ειλικρινά μου φτάνει που με παίρνεις μες στα χέρια σου και μου ψιθυρίζεις σ' αγαπώ. Η ζωή μου στα χέρια σου την άφησα και τα λάθη σου ακόμα τα αγάπησα. Η καρδιά μου γεμάτη από σένα, απίστευτο σαν ψέμα το όνειρο που ζω. Σε χρειάζομαι στη ζωή μου, δίνεις νόημα στη στιγμή μου. Σε χρειάζομαι, σ' αγαπάω, σε θέλω πλάι μου όπου κι αν πάω. Σε χρειάζομαι στη ζωή μου, δίνεις νόημα στη στιγμή μου. Σε χρειάζομαι, σ' αγαπάω, σε θέλω πλάι μου όπου κι αν πάω. Βρεθήκατε στη Βέρεια για περιοδεία. Ναι. Ξεκινήσαμε από εκεί. Εκεί ήταν η αφετηρία μας, στη Βέρεια στις Μορφές, ένα πάρα πολύ όμορφο μαγαζί. Με τον Νίνο. Ναι. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Ο κόσμος έτσι μας τίμησε με την παρουσία του μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες και αυτό μας χαροποίησε πολύ. Με τον Νίνο γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, είμαστε φιλαράκια, είναι φοβερό παιδί, γελάω πάρα πολύ μαζί του, όπως και εκείνος θέλω να πιστεύω, γιατί είναι πολύ σημαντικό να περνάς καλά και να γελάς. Μας λείπει το γέλιο και το χρειαζόμαστε, το έχουμε ανάγκη. Είναι ένα παιδί με φοβερό χιούμορ. Επίσης καλλιτεχνικά, εντάξει, μου αρέσει όλα αυτά τα χρόνια για αυτό που κάνει, γιατί είναι μοναδικό στο είδος του και έχει πει και πάρα πολύ όμορφα τραγούδια. Και θα κάνουμε έτσι μια σειρά από εμφανίσεις σε όλη την Ελλάδα, στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Και εύχομαι να πάνε όλες πάρα πολύ καλά. Τις γιατί τις έχουμε προγραμματίσει. Ναι, έχουμε προγραμματίσει κάποιες. Κάποιες άλλες βγαίνουν τώρα στην πορεία. Αλλά επειδή το έχουμε στήσει με πολύ αγάπη όλο αυτό το πρόγραμμα και με πολύ μεράκι, θέλω πάρα πολύ να πάει καλά. Θέλω πολύ καλά. Θεσσαλία θα μας έρθετε? Βεβαίως θα έρθουμε. Είναι δυνατόν? Ξέρετε πού? Όχι, ακόμα δεν γνωρίζω, αλλά θα έρθουμε σίγουρα. Πολύ χαίρομαι. Θα λονίσουμε όλη την Ελλάδα. Να είμαστε καλά. Πάνω απ' όλα. Και μιας και είμαστε έτσι και έχουμε, μας έχει πάρει το καλοκαίρι, θα έλεγα. Ναι, όντως. Μια χαρά. Ξέρεις τι, ο κόσμος δεν μπορεί να... Τι να κάνει, δηλαδή πέρα από τα προβλήματα, πέρα από όλα αυτά που περνάει, γιατί ο καθένας περνάει το δικό του Γολγοθά, δεν μπορείς και να αφεθείς τελείως και να παρατηθείς από τα όμορφα της ζωής. Και επειδή η Ελλάδα, πέρα από τα διάφορα αρνητικά πράγματα που τη συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια, που θέλω να πιστεύω ότι είναι από κακό κείμενα και λάθος επιλογές δικές μας, γιατί δεν μπορούμε να βγάζουμε και τελείως την ουρά μας απ' έξω. Έχουμε κάνει όλοι λάθη, αλλά από εκεί και πέρα προσφέρει τόσο, είναι ένας τόπος ευλογημένος που προσφέρει τόσο όμορφα πράγματα που δεν μπορείς να μην τα απολαύσεις. Οπότε θα χαρείς και τη θάλασσα, θα χαρείς τον ήλιο. Εδώ στην Α Πλάς Βούλας είναι μοναδικά, είναι φοβερά, φτιάχνουν και πολύ ωραία πράγματα.
Και γενικότερα έχουμε τόσο ωραία μέρη. Συγγνώμη. Που δεν πειράζει. Βγάλε το με εσύ. Μη σε τσιμπήσει μόνο. Είμαστε έξω στην εξοχή, γι' αυτό. Δεν πειράζει. Οπότε είναι σημαντικό ο κόσμος να περνάει καλά. Να ξεχνιέται, είτε με διασκέδαση, είτε με τραγούδι, είτε με τη θάλασσα, είτε με τον ήλιο, με οτιδήποτε. Αρκεί να περνάει καλά, γιατί τι άλλο να κάνεις. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Πρέπει να συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τουλάχιστον τις μικρές χαρές της ζωής. Θέλει ψυχολογία. Έτσι είναι. Πού θα βρίσκεσαι το καλοκαίρι? Το καλοκαίρι θα παντού. Κάνεις κάποιες διακοπές ή... Διακοπές, δεν νομίζω. Δεν νομίζω να προλάβω. Full πρόγραμμα. Full πρόγραμμα, αλλά ξέρεις τι, δεν με πειράζει γιατί κάνω αυτό που αγαπάω. Και αφού κάνω αυτό που αγαπάω, θα ήμουν πολύ αχάριστη αν είχα παράπονο. Θα έρθουν και οι διακοπές. Που κάνεις αυτό που αγαπάς πραγματικά, γιατί το απολαμβάνουμε κι εμείς. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Χαίρομαι πολύ. Πάρα πολύ όμορφα. Τι να πω, είσαι καταπληκτική και από κοντά. Ευχαριστώ πολύ. Και ο τρόπος που μιλάς, είσαι πολύ ανοιχτή, πολύ ευχάριστη. Χαίρομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Πέρασα πολύ όμορφα με την όμορφη κουβέντα μας. Και εγώ. Εύχομαι να τα πούμε σύντομα στη Θεσσαλία. Αυτό θα σου έλεγα. Εάν τυχόν, όχι αν τυχόν, είπαμε, θα έρθεις. Μόλις έρθεις, είσαι καλεσμένη μας. Θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε και από κοντά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλιά Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνεις. Φιλιά πολλά σε όλους. Να είστε καλά.